Πυγμαχία. Ένα από τα πιο δημοφιλή σπορ τη σημερινή ημέρα, αλλά ταυτόχρονα και ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα λόγω τη βίαιης φύσης που έχει. Ωστόσο, πέρα από τις κριτικές, αποτελεί ρίζα για πολλά άλλα μαχητικά σπορ όπως kickboxing και MMA. Όμως, πώς η πυγμαχία έφτασε να είναι το άθλημα που γνωρίζουμε σήμερα? Αυτό θα αναλύσουμε στο σημερινό βίντεο. Πρωτού ξεκινήσω, αν σας αρέσουν τέτοιου είδους βίντεο, μπορείτε να κάνετε subscribe και να πατήσετε και το καμπανάκι για περισσότερα. Επίσης, αν θέλετε thumbnail σαν τα δικά μου και ακόμα καλύτερα για τα βίντεο του καναλιού σας, μπορείτε να τσεκάρετε το πρώτο link που υπάρχει στο description. Πάμε όμως πίσω στο βίντεο. Η πυγμαχία είναι ένα αρχαίο άθλημα το οποίο προέρχεται από την αρχαία Ελλάδα, όπως και πολλά άλλα σπορ όπως το ποδόσφαιρο. Οι πρώτοι πυγμάχοι αγωνίζονταν γυμνοί φορώντας γάντια τα οποία ήταν φτιαγμένα από δέρμα. Προφανώς τα γάντια που χρησιμοποιούσαν τότε δεν έχουν καμία σχέση με τα σημερινά γάντια πυγμαχίας, καθώς όπως ξέρουμε η τεχνολογία που είχαν τότε δεν έχει καμία σχέση με την τεχνολογία που υπάρχει σήμερα. Η πρώτη ιστορική αναφορά που αναγνωρίζει την πυγμαχία ως άθλημα είναι στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 688 π.Χ. Όμως μέχρι τότε υστερούσε από κανονισμούς, πράγμα το οποίο το καθιστούσε ένα όχι και τόσο οργανωμένο σπορ αφού ήταν ακόμα η αρχή. Όμως η εξέλιξή της δεν άργησε να έρθει, καθώς κατά τη διάρκεια του ρωμαϊκού πολιτισμού η πυγμαχία επέκτησε μια πιο οργανωμένη φύση με την προσθήκη διάφορων κανόνων. Όμως ακόμα και έτσι η πυγμαχία εξακολουθούσε να είναι ένα υπερβολικά βάρβαρο σπορ. Και είτε ευτυχώς είτε δυστυχώς, η βαρβαρότητα αυτή έφερε την απαγόρευση του συγκεκριμένου σπορ από πολλές κοινωνίες κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα. Όμως μετά από αρκετούς αιώνες και πιο συγκεκριμένα τον 18ο αιώνα μετά Χριστόν, επανήλθε στο προσκήνιο μέσω της Αγγλίας και εκεί πέρα εφαρμόστηκαν οι πρώτοι κανόνες της σύγχρονης πυγμαχίας. Βέβαια, ακόμα και έτσι το άθλημα εξακολουθούσε να είναι επικίνδυνο καθώς παίζονταν με γυμνά χέρια, πράγμα το οποίο δημιουργούσε προβλήματα στους πυγμάχους. Και γι' αυτό, το 1867, ένας πυγμάχος τότε εποχής, ο Jack Broughton, συνέβαλε στην κατασκευή των πρώτων σύγχρονων γαντιών πυγμαχίας. Αργότερα η Αγγλία εξέλιξε ακόμα περισσότερο την πυγμαχία με επαγγελματικές αναμετρήσεις καθώς και με τον καθορισμό των επίσημων κανόνων. Στις αρχές του 20ου αιώνα το άθλημα άρχισε να γίνεται γνωστό και στις Ηνωμένες Πολιτείες, με διάφορους θρύλους όπως ο Μοχάμεντ Αλί να αναδεικνύονται κατά τη δεκαετία του 60. Τέλος, η πυγμαχία γίνεται όλο και πιο γνωστή τη σήμερον ημέρα αφού έχει μπει και στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα comment για να μου πείτε για τι άλλο θέμα θα θέλετε να πω την ιστορία του.